Παιδοψυχίατρος στο Κέντρο Ψυχικής Υγείας του Βύρωνα με ρώτησε τι τρώει ο γιος μου για πρωινό. Επειδή ο Παύλος έχει δέπη, έχει διάσπαση προσοχής, έντονη διάσπαση προσοχής την ώρα του μαθήματος, επισκέπτομαι μερικές φορές το χρόνο το Κέντρο Ψυχικής Υγείας του Βύρωνα για τον Παύλο που έχει δέπη. Πριν από 1,5 χρόνο ήταν τότε ένας γιατρός, ένας παιδοψυχίατρος, νεαρός σχετικά σε ηλικία, Κύπριος στην καταγωγή και με ρώτησε τι τρώει ο Παύλος το πρωί πριν πάει σχολείο. Και του λέω δυστυχώς τίποτα. Και τι μου λέει? Καλύτερα. Λέω τι? Δεν είναι καλύτερα να τρώει πρωινό το παιδί, να έχει ενέργεια και καλύτερη αυτοσυγκέντρωση στο σχολείο? Και μου λέει όχι. Είναι προτιμότερο το παιδί να μην φάει τίποτα ή αν πεινάει να φάει 1-2 αυγά παρά να φάει ψωμί με μέλι, με μαρμελάδα, κονφλέιξ, γάλα ή χυμό πορτοκάλι. Ακόμα και ο φρυσκοστημένος χυμός πορτοκάλι που φτιάχνουμε για τα παιδιά μας με πολύ αγάπη, δήθεν για βιταμίνες και ενέργεια, μπορεί ένα παιδί με δέπη να το κάνει να έχει χειρότερη απόδοση στο σχολείο. Και όλα αυτά που ξέρουμε για τα δήθεν υγιεινά πρωινά με τόσους πολλούς υδατάνθρακες για τα παιδιά, τελικά είναι bullshit που λένε και στο χωριό μου. Έχετε αναρωτηθεί γιατί πολλά παιδιά έχουν ιδιαίτερη ανησυχία στο σχολείο, γιατί το δέπη έχει τρομερή αύξηση τα τελευταία χρόνια, γιατί τα παιδιά είναι επιθετικά, γιατί έχουν εκνευρισμό, γιατί φωνάζουν, γιατί κλαίνε πολύ εύκολα, γιατί είναι ευερέθιστα? Έχετε αναρωτηθεί αν όλα αυτά σχετίζονται με τη διατροφή τους? Έχετε αναρωτηθεί όλα αυτά τα σκατολοίδια που τους αγοράζετε αν σχετίζονται με τη συμπεριφορά τους? Δεν τα λέω εγώ, οι ειδικοί τα λένε. Όλα αυτά τα σκατά που αγοράζουμε στα παιδιά για να τα επιβραβεύσουμε όταν είναι καλά παιδάκια, στην ουσία προκαλούν στα παιδιά πολλά προβλήματα συμπεριφοράς και υγείας. Κόψτε τη ζάχαρη από τα παιδιά. Δεν έχει να προσφέρει απολύτως τίποτα.